ήρθαμε για τη δεύτερη δοκιμή της πτήσης της πτέρυγας. Τη βλέπετε εδώ να την παρουσιάζει ο Μανώλης ο Κασιμάκης, ο γυμναστής, γυμναστήριο Φόρτιους, πρόγραμμα τζίμνασης. Εδώ και σε λίγο θα απογειωθούμε. Ναι. Παίξε. Είμαστε έτοιμοι. Κάηκε! Θα πάρει φωτιά! Φωτιά! Όχι ρε μαλάκα! Τράβα. Από εδώ ξεκίνησε η φωτιά! Τι έγινε? Άρπαξε! Μπαταρία! Μπαταρία πήρε φωτιά! Σκάσει. Πισκασμένη! Έλα, δείξε. Πού είναι? Γι' αυτό να προσέχετε. Πω, φίλε. Βρώμα, φοβερό. Κάτσε που κάτσε εκεί πέρα είναι τέτοιο ρε. Τι είναι? Ο καπνός είναι ραδιενεργός. Τουλάχιστον πετάξαμε.